I am a winning pentagram. Καλησπέρα παιδιά, είμαι εδώ σε μια οδό στην Αντιγόνου και ξεκινάω, περπατάω να σας δείξω κάποιες εικόνες από τη Δράμα. Ξεκινάω από εδώ. Εδώ πίσω, από πίσω. Εδώ είναι Ιπποκράτους, από πίσω. Εκεί είναι το φαρμακείο που βλέπετε, είναι ο φίλος μου ο Γιάννης, ο Μενεσίδης. Εδώ είναι το Coffee Plant, πίσω, δεν ξέρω, να το Coffee Plant και κατεβαίνω. Τώρα είμαι στη Μεγάλο Αλεξάνδρου. Εδώ είναι τα Baker & Coffee. Στον Ιωαννίδη είμαι. Στο καλύτερο ζαχαροπλαστείο αρτοποιείο. Και κάνουν και πολύ καλό καφέ. Κατεβαίνω. Δεν βλέπω κανέναν. Είναι εκεί εδώ. Σαντιρβάντζαμι, τέμενο Σαντιρβανίου. Είναι και φίλος μου ο Γιώργος. Εδώ είναι ο Γιώργος. Δεν είναι εδώ ο Γιώργος, εδώ είναι. Γεια σου Γιώργο! Γεια! Κατέβηκα από το Σαντιρβάν. Κατεβαίνω από εδώ. Λοιπόν, εδώ έχει καφετέριες Αγάθα Αγγέλου. Από εδώ όλος ο δρόμος προς την Αγία. Πάμε. Κάτσε. Εδώ πίσω είναι το Άγια, το ξενοδοχείο. Εδώ. Πάμε να δούμε και τα υπόλοιπα εδώ. Λοιπόν, συνεχίζω. Να δούμε και το παλιό το αρχοντικό που είχε 18 κληρονόμους από εδώ.